Επίσης φαίνεται ότι κάποιες ευρωπαϊκές χώρες προχωρούν σε αναγνώριση Παλαιστινιακού κράτους. Αυτό το οποίο γίνεται στη Γάζα είναι ανεπίτρεπτο. Συντελείται μια μεγάλη ανθρωπιστική καταστροφή. Δεν το λέω πρώτη φορά. Το επαναλαμβάνω και σε εσάς. Και δεν το λέω μόνο σε εσάς. Το λέω και στον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, με τον οποίο έχω επικοινωνήσει πολλές φορές, και στον Πρόεδρο του Ισραήλ, λέγοντας ξεκάθαρα σε μια χώρα με την οποία. Είναι γενοκτονία, κατά τη γνώμη σας? Όχι, δεν θα χρησιμοποιούσα αυτόν τον όρο. Αυτός είναι ένας πολύ βαρύς όρος, ο οποίος απαιτεί άλλου είδους. The Commission concluded that Israel has committed genocide against the Palestinian people in Gaza and that it is continuing with that genocide. It is now almost 2 years since Israel launched its military campaign in the Gaza Strip in October 2023. This has been the most ruthless, prolonged, and widespread attack against the Palestinian people since 1948. Every day that passes, the killings and the starvation of the Palestinians continue. Γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και όμηροι και ότι το Ισραήλ αυτή τη στιγμή, με τα όποια προβλήματά του, είναι μια δημοκρατία η οποία αντέδρασε σε μια αδιανόητης βιότητας επίθεση. Αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να δικαιολογήσει τη χρήση αυτής της έκτασης βίας.